Το δούμε σε λιγάκι. Πρώτα, κάντε εγγραφή στο κανάλι, like για να υποστηρίξετε το θετικό και δείτε οπωσδήποτε την χθεσινή εκπομπή για το αν υπάρχει δεύτερο Ισραήλ. Επίσης, σήμερα το βράδυ έρχεται δεύτερο βίντεο σχετικά με την λεγόμενη απαγορευμένη ιστορία που μας έχουν αποκρύψει και το ολοκαύτωμα του Μπάρι. Προχωράμε λοιπόν. Τι σημαίνει σίδηρος? Πώς ετυμολογείται αυτή η λέξη? Πώς τη σπάμε στα δύο της μέρη και από πού προέρχεται τελικά αυτή η λέξη? Ας το δούμε λοιπόν. Σίδηρος ή σίδαρος, γράφει η Περίτα. Το λεξικό Liddell Scott γράφει ότι η λέξη σίδηρος απαντάται μόνον εν τη ελληνική γλώσση. Δεν υπάρχει δηλαδή σε καμία άλλη γλώσσα η λέξη σίδηρος, όπως ακριβώς την προφέρουμε. Γλάφκος γαρ χίος, σιδήρου κόλλησιν έβρεν, και ο Πλάτωνας στον Φέδωνα γράφει γλάφκου τέχνην. Αποκαλεί την επεξεργασία σιδήρου. Φανταστείτε λοιπόν πόσο πανάρχια είναι. Ευρέθη σίδηρος εν τη είδη ευρώντων των ιδέων δακτύλων. Γράφει στο Πάριο Χρονικό. Άνω.. Υπήρχε η είδη ή αλλιώς η είδα στην Κρήτη, καθώς επίσης κι άλλη μία να ξέρετε κοντά στην Τρία στη Μικρά Ασία. Συνεχίζουμε. Ετυμολογείται εκ του σίζο και εκ του είδη. Άρα η λέξη σίδηρος είναι σύνθετη. Σίζο σημαίνει συρίζω, σίδηρος εκ του ήχου του προκαλουμένου όταν κατά τη διάρκεια της κατεργασίας του βυθίζεται θερμός εις το ψυχρόν είδωρ. Ως ότε ανήρ χαλκεύς πέλεκιν μέγα ιές κέπαρνον ειν είδατη ψυχρό βάπτη μεγάλα ιάχοντα, γράφει ο Όμηρος σχετικά στην Οδύσσια. Ραψοδία Ιώτα 391. Και συνεχίζουμε. Υπάρχει και μια πρόχειρη μετάφραση, δεν μου άρεσε αυτή η λέξη μετάφραση, μεταγραφή στα νέα ελληνικά, η οποία είναι ως εξής: όπως όταν άνδρας σιδεράς πέλεκι μέγα ή σκέπαρνο εν είδατη ψυχρό βυθίζει, τα οποία βγάζουν μεγάλους ήχους. Πάμε τώρα και στο είδη. Είδη είναι η λάμψης μετάλλου. Επαναλαμβάνω, λάμψης μετάλλου. Ο Όμηρος αποκαλεί τον σίδηρον ως λάμποντα πολιών σίδηρον. Ραψοδία Ωμέγα 168. Ο Απολώνιος ο σοφιστής επεξηγεί πολιών σίδηρον των λευκών μεταφορικός, και το μέγα ετυμολογικό γράφει πυρωθής ο σίδηρος λαμπρότερος γίνεται, φύση μέλας ον ακονηθής λευκός φαίνεται. Και συνεχίζουμε. Η σύζυγος του Ορίωνος ονομάζεται Σίδη. Προσέξτε, σίγμα γιώτα δέλτα ήτα, Σίδη, που σημαίνει λαμπερή, φωτεινή, εκ του σέλας, σύλλη, Σίδη. Οπότε έχουμε μετατροπή ουσιαστικά του λάμδα σε δέλτα. Συμβαίνει σε πάρα πολλές περιπτώσεις, να το ξέρετε αυτό. Οι ιστορικές πληροφορίες είναι από τον Έλληνα λόγο της Άννας Τζιροπούλου Ευσταθίου και συμπληρώνει τα εξής η αγαπημένη μας Περίτα. Νούμερο 1. Η κατάληξη ρος, όπως λέμε σίδη ρος, δείχνει το έντονο και την ροή της δυνάμεως του υλικού. Η δύναμη του σιδήρου ρέει στην ίδια την λέξη. Δεν θα μπορούσε η λέξη να είναι π.χ. σίδητος ή σίδημος ή σίδινος, άρα έχει πολύ μεγάλη σημασία ότι έχει μπει το ρο προς την μεριά της κατάληξης. Το ρο είναι αυτό που ταιριάζει στην δύναμη και την ακαμψία του σιδήρου. Νούμερο 2. Η πληροφορία ότι βρέθηκε σίδηρος στο όρος ήδη μας δείχνει πως το συγκεκριμένο βουνό ήταν και είναι, ας μας πούν όσοι έχουν πάει, λαμπερό. Εδώ να βάλω μία άνω τελεία. Διότι ακόμα και στην είδη της Μικράς Ασίας, και είναι κάτι το οποίο μου προκάλεσε απανωτά εγκεφαλικά, ξεκίνησε πριν λίγο καιρό, βασικά πριν λίγα χρόνια, μεταλλευτική δραστηριότητα από τις τουρκικές αρχές και μου προκάλεσε πολύ μεγάλη εντύπωση. Άρα λοιπόν ουσιαστικά τι προκύπτει από αυτό? Ότι οι αρχαίοι Έλληνες έδιναν συγκεκριμένα ονόματα τα οποία πολλές φορές μπορούσαν και μπορούν να βοηθήσουν τους σημερινούς Έλληνες να ξέρουν τι υπάρχει εκεί. Φανταστείτε λοιπόν πόσο σημαντικό ήταν κάποιες λέξεις
να αποκρύπτονται από τις μάζες, πόσο μάλλον από τους ξένους, για να μην μπορέσουν να πάνε και αυτοί εκεί και να κάνουν π.χ. εκμετάλλευση κάποιου κοιτάσματος. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Ίσως από μέταλλα, ίσως από την αντανάκλαση του ηλίου στο βραχώδες τμήμα του, όπως είδα και σε κάτι φωτογραφίες του, συνεχίζει η Περίτα. Γλαύκος τώρα. Πάμε στο γλαύκος. Όνομα γλαυκός, επίθετο, σημαίνει λαμπερός, εξού και Γλαυκόπης Αθηνά. Προσέξτε, Γλαυκόπης Αθηνά, η θεά με τα λαμπερά γεμάτα εξυπνάδα μάτια. Και ακριβώς το ίδιο συνεχίζουμε και λέμε σήμερα εμείς οι Έλληνες για πάρα πολλές κοπέλες οι οποίες έχουν όμορφα και εκφραστικά μάτια, τις λέμε γλαυκομάτες. Γλαυκός σημαίνει και ο έχων το χρώμα της θαλάσσης και ειδικότερα το λαμπερό εκτυφλωτικό χρώμα των κυμάτων όταν πέφτει επάνω τους ο λαμπερός ήλιος, συνεχίζει η Περίτα. Τον τράβηξε το όνομα, φαίνεται, τον συγκεκριμένο εφευρέτη και ανακάλυψε την σιδήρου κόλληση ενός λαμπερού υλικού κατά την επεξεργασία του που έχει την είδη, δηλαδή την λάμψη στο ίδιο το όνομά του. Γλάφκι, γλάφκα και η κουκουβάγια με τα λαμπερά της τα μάτια, συνεχίζει και αναλύει η Περίτα. Νομίζω πως σε αυτή την περίπτωση της ετυμολόγησης μπορώ να πω ότι πρόκειται ίσως για μία από τις καλύτερες που έχω δει. Νομίζω πως πρόκειται για μία από τις πιο εμπεριστατωμένες και πολύ βαθύτατες αναλύσεις που έχει κάνει. Την έχουμε συνηθίσει έτσι σε αυτό το group στο Facebook, η κοπέλα κεντάει. Εντάξει, τώρα τι να λέμε. Η Κάλλη Ρίντερ και η Περίτα Αγαθανάση, αν δεν τις έχετε φίλες στο Facebook, να τις κάνετε. Αυτές οι δύο γυναίκες, σας το λέω ειλικρινά, κεντάνε. Δεν έχω να πω τίποτα παραπάνω. Ένα ακόμα σχόλιο υπάρχει από τον Βασίλη Στεργίου, ο οποίος λέει όρος είδη, αλλιώς ψιλορίτης στην Κρήτη, αλλά κοιτάξτε, με συμπληρώνει, αλλά και στην Φρυγία, που στην αρχαία Τροάδα. Αυτό που σας έλεγα πριν λίγο, ότι οι Τούρκοι έχουν βρει εκεί πέρα χρυσό και όχι μόνο και κάνουν συνεχώς μεταλλευτικές δραστηριότητες. Σε τόσο μεγάλο βαθμό μάλιστα που έχει ξεσηκωθεί ο τοπικός πληθυσμός και εννοείται για ποιο λόγο έχει μολυνθεί το νερό τους. Ό,τι ακριβώς έχει συμβεί και εδώ πέρα με τις σκουριές. Και συνεχίζει ο Βασίλης και λέει αναφορές για τους Ιδαίους, οι οποίοι ήταν οι Ιδαίοι δάκτυλοι, μυθικά πλάσματα υπάρχουν. Ο σίδηρος συμπεριλαμβάνεται στα υλικά που χρειάστηκαν για την κατασκευή της αδιαπέραστης αιγίδας του Αχιλλέως. Να κάνω και μια καρδούλα στον Βασίλη για αυτό το πάρα πολύ ωραίο σχόλιο που έγραψε. Λοιπόν, όπως σας είπα και πριν, κάντε like όσοι από εσάς θέλετε, εγγραφή στο κανάλι όσοι με βλέπετε πρώτη φορά και ενδιαφέρεστε για την ετυμολόγηση αρχαίων ελληνικών λέξεων. Δείτε οπωσδήποτε την χθεσινή εκπομπή που κάναμε για το δεύτερο Ισραήλ στην νότιο-ανατολική πλευρά της Ρωσίας, στα σύνορα με την Κίνα και για ποιο λόγο έγινε εκεί. Κοινοποιήστε ελεύθερα όπου θέλετε και αυτό και εκείνο το βίντεο και σας περιμένω σήμερα το βράδυ στις 22:30 σε μία ακόμα απαγορευμένη ιστορική εκπομπή. Αυτά από μένα, να είστε όλοι καλά, καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας. Δεν κλείνει κιόλας. Δεν θέλει να κλείσει.